Το πείραμα που θα παρακολουθήσετε σήμερα είναι πολύ δύσκολο και απαιτεί απόλυτη αυτοσυγκέντρωση. Γι' αυτό θα παρακαλούσα τη λαοθάλασσα που βρίσκεται εδώ γύρω να κάνει απόλυτη ησυχία. Παρακαλώ η κάμερα να κάνει το γύρο του αμαξιού και να δείξει το αυτοκίνητο μέσα, ώστε να δείτε ότι δεν υπάρχει κανένας. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να αρχίσει το πείραμα. Don't do it, Μίτσος! Έλα! Έλα! Όπα, σταμάτα, θα μπούμε στο χαντάκι! Σταμάτα! Σας ευχαριστώ, αποθεώστε με, το αξίζω. Είμαι τρισμέγιστος τιτανοτεράστιος, υπερκολοσιαίος. Είμαι ο διάδοχος του διαδόχου του Γιούρι Γκέλλερ. Παρακαλώ να κλείσει η κάμερα. Δεν κατάλαβες καλά, σιγά μην την κλείσει. Παιδί, έλα το αφεντικό. Σε ευχαριστώ. Καλό είναι, γεια σου. Γεια σου. Γεια χαρά.